Καλημέρα. Ήρθα για να τεστάρω το καινούριο Specialized Thumb Jumper 15 του φίλου μου Θέμη Βλυσίδη από Kasimatis Bikes που μου το εμπιστεύτηκε και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι η έκδοση Alloy με δικά του περιφερειακά κυρίως, δεν έχει αφήσει τις έκδοσεις του COM που πήρε. Πολύ όμορφο ποδήλατο, μπροστά καινούργια TVO Onyx 38 και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Πίσω η Genie της Fox, επίσης πολύ ενδιαφέρουσα δοκιμή. Τώρα τα λάστιχα δεν τα ξέρω, Specialized, ελπίζω να μην με προβληματίσουν ιδιαίτερα. Λίγο ελαφριά θεωρητικά για τα γούστα μου, αν και δεν είμαι βάρης αναβάτης. Γενικά φαίνεται πολύ όμορφο ποδήλατο, πολύ σωστά στιγμένο και από γεωμετρία. Θα το πάμε σε γνωστά μονοπατάκια που τα ξέρω για να βγάλω μια εικόνα πιο αντικειμενική και πάμε να το δούμε. Αρχίζουμε με τεχνικό ανηφοράκι. Πολύ εύκολα και πάμε σε ένα ωραίο μονοπάτι Mexican, πολύ γραφωτικός. Ωραία εστροφή. Κάτι νιώθω γρήγορο, λογικά. Έκανα το πρώτο μονοπατάκι, το Mexican 2. Μου φάνηκε λίγο γρήγορο το rebound του πυρουνιού. Το μείωσα τώρα, θα το δω στο επόμενο μονοπάτι. Κατά τα άλλα η πίσω μου κάνει πολύ καλή εντύπωση. Αρκετό support. Διάβαζε πάρα πολύ καλά. Ειδικά στο Mexican που έχει αρκετό βραχόκηπο γενικά. Νομίζω την πίσω τη βρήκα σχετικά γρήγορα. Το πυρούνι θέλει λίγο tweaking ακόμα. Πολύ ωραία πήγαινε το ποδήλατο πάντως. Πολύ θετικά δείγματα. Το μέγεθος του S4 για το ύψος μου, είμαι 1,80, είναι πάρα πολύ καλό, πολύ σωστό. Λίγο πιο μακρύ από το Orbea το ραλό μου καβαλάω, όσο πιο μακρύ θα το ήθελα βασικά. Κατά τα άλλα δεν με ξένησε κάτι. Πολύ θετικό πρώτο τεστ. Πάμε για το επόμενο. Θέμη, για σένα αυτό το αναγνωρίζεις νομίζω, το μονοπατάκι. Ωραία. Ωραία. Να δούμε τι ξύλο θα φάμε τώρα. Ατσαλό. Πάμε και στο δάσος που το ξέρουμε. Πάνω γραμμή. Θα κάνω και το αλματάκι. Ωραία. Προβλέψιμο.
μας. Ωραίο. Αρκετό support το ποδήλατο. Μπράβο. Να κάνουμε και το Γιοσόντα. Το πίσω ξέρουμε. Ωραία πάει το ποδήλατο. Το ματιάσω. Και πιάσε και βροχούλα μόλις. Φτάνει. Ωραία. Καθάρισε εύκολα το αρματάκι. Θα πεις πολύ εύκολα. Θα με το δεξί hip. Ωραία. Ανοιχτά το παίρνουμε. Ωραία στρίπη το ποδήλατο, πολύ ωραία. Και εδώ. Κάνουμε το καράβι. Ωραία πάει το ποδήλατο. Και στη Σαρά. Πολύ smooth. Τώρα. Πάμε και το δεύτερο μέρος. Ωραία δουλεύει το ποδήλατο. Πολύ μ' άρεσε. Πάμε τα αρματάκια. Ωραίο pop. Πολύ ωραίο pop. Πάμε στο βραχόκηπο. Προσοχή. Διαβάζει πολύ ωραία. Όλα τα βραχάκια τα διάβασε σχεδόν τέλεια. Λοιπόν, τελειώσαμε το τεστ για σήμερα. Εντάξει, πολύ ευχάριστο ποδήλατο, πολύ καλό το τεστ. Τα πρώτα συμπεράσματα είναι ότι πίσω ανάρτηση, αν και δεν έχει piggyback και μπορεί να μην σου γεμίζει πολύ το μάτι, έχει πολύ καλό support. Διαβάζει αρκετά καλά, όχι σαν coil κατά τη γνώμη μου, αλλά πολύ καλά. Καλύτερα ας πούμε από άλλες αέρος που έχω δοκιμάσει. Με τα φρένα, τα hop δεν είχα κάποιο θέμα. Πρώτη φορά τα οδηγάω, δεύτερη μάλλον, αλλά μια χαρά ήταν, δεν είχα κάποιο θέμα. Με αυτό που δεν τα βρήκα πάρα πολύ καλά ήταν το πυρούνι. Την Onyx 38 την καινούργια, η οποία αν και έκανα το rebound πιο αργό, αρκετά πιο αργό από ό,τι δίνει και η εταιρεία και από ό,τι το έχει και ο Θέμης, παρ' όλα αυτά συνέχισα να μου φαίνεται γρήγορο. Ειδικά σε κάποια άλματα που πάτησα το πυρούνι, ένιωθα το τιμόνι ότι μου ήρθε
κοντά στο λαιμό. Αυτά. Ελαφρύ ποδήλατο δεν είναι, το βάρος του δεν μου φάνηκε όμως, ούτε στην ανηφόρα ούτε στην κατάβαση. Πολύ χρήσιμο τεστ. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Θέμη που μου το δάνεισε, για την εμπιστοσύνη κυρίως. Δεν δανείζει εύκολα κάποιος το καινούργιο του ποδήλατο στον οποιονδήποτε. Εντάξει, γνωριζόμαστε με το Θέμη, φίλοι είμαστε, αλλά και πάλι τον ευχαριστώ πάρα πολύ, το εκτιμώ πάρα πολύ που μου το εμπιστεύτηκε. Το πρόσεξα όσο γινόταν, δεν το ταλαιπώρησα. Πολύ χρήσιμο τεστ, ωραίο ποδήλατο. 145 πίσω, αλλά δεν μου φάνηκε ιδιαίτερα σε σχέση με το 160 που οδηγάω εγώ πίσω. Δεν με περιόρισε κάπου. Πολύ ωραίο ποδήλατο έβγαλε Specialized. Θα μπορούσε να είναι το επόμενο μου ποδήλατο. Λογικά είναι ένα ποδήλατο που θα κάνει όλα. Δεν χρειάζεται να έχει 1 τόνο διαδρομή πίσω και μπροστά για να κάνει τα μονοπάτια που θέλουμε. Τώρα εντάξει, δεν έκανα πονστάν, δεκάρια κλπ. Θεωρώ ότι θα τα έκανε εξίσου καλά. Δηλαδή γι' αυτό και δουλεύει με 38 μπροστά και το δίνουν κιόλας με 38 160 στην έκδοση Coil. Το μοχλικό του αρκετά καλό. Θεωρώ ότι μπορεί να κάνει όλα τα μονοπάτια που κάνουμε.